Δημήτρη, τι θα κάνεις αυτή τη φορά, πληρώσεις? Κοίταξε, είμαι σε δίλημμα. Σε δίλημμα. Από ποιο να περάσω ελεύθερα? Από το αριστερό ή από το δεξί? Για να δούμε, μπροστά το Volkswagen θα πληρώσει. Εκείνος θα πληρώσει γιατί κορόιδο. Λοιπόν, ο χρόνος είναι χρήμα. 1 ευρώ Τα μόνο. διόδια είναι χρήμα και εγώ δεν έχω λεφτά για έξοδα. Και για να μην χάνουμε το σάγιο μας, σας παρακαλούμε ανοίξτε την μπάρα και δεν έχετε δικαίωμα να μας ακαθίσετε κτλ. Δεν χρειάζεται να λες τίποτε. Για να μην τους στεναχωρήσεις ούτε αυτούς ούτε και εσύ να στεναχωριέσαι. Να τους χαιρετήσεις μπορείς βέβαια. Καλησπέρα σας. Όλα καλά. Όπως καταλαβαίνετε, είναι η εκπομπή η 11η εντολή. Ου πληρώσεις, τα διόδια εννοείται. Μα τι θα κάνουμε αφού είναι παράνομα τα διόδια, δεν θα τα ανοίξουμε? Ευχαριστώ, καλό βράδυ. Γεια σας, γεια σας. Δημήτριος, ο διοκτώνος. Ξανθιά με νοημοσύνη, είπε μου ανοίγουν την μπάρα. Τι θα τις ανοίξουμε, τα πόδια, την μπάρα Το της ανοίξουμε? κατάλαβε ότι ανοίγω την μπάρα δηλαδή. Το κατάλαβε όταν την άνοιξα. Καλή σας νύχτα. Στο επανειδή.